Πολύ σημαντική ημέρα για το ηλεκτρικό ποδόσφαιρο. Η Μικτή ΚΑΠΑ 14 πέρασε στις 8 καλύτερες ομάδες της Ελλάδας. Ένα παιχνίδι ιδιαίτερων συνθήκων. Προηγήθηκε νωρίς, αλλά νομίζω ότι οι καιρικές συνθήκες δεν άφησαν να υπάρχει καλό ποδόσφαιρο. Θέλουμε να μας πείτε το σχόλιο σας για το σημερινό μάτς. Εντάξει, γνωρίζαμε ότι θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι απέναντι σε έναν καλό αντίπαλο. Οι καιρικές συνθήκες δεν βοήθησαν καθόλου ούτε τη μια ομάδα ούτε την άλλη να παίξει ποδόσφαιρο. Εμείς ευτυχήσαμε να βάλουμε νωρίς ένα γκολ με απευθείας φάουλ. Και από εκεί μετά κάναμε μια διαχείριση, κρατήσαμε το σκορ. Προσπαθήσαμε ένα διαστήματα να παίξουμε, αλλά ξαναλέω οι καιρικές συνθήκες ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Αξίζουν συγχαρητήρια τα παιδιά που δείξανε για ακόμα ένα παιχνίδι μεγάλη ωριμότητα και που καταφέραν και παίξαν υπό τέτοιες συνθήκες. Και καλή συνέχεια στην ομάδα της Μεσσηνίας. Καλή επιστροφή και να πούμε και περαστικά στο παιδί που χτύπησε. Επόμενος αντίπαλος είναι η ομάδα της Βιωτίας, έχει προκριθεί. Άρα σίγουρα η προετοιμασία συνεχίζεται. Πλέον στρέφεται το μυαλό σας στην επόμενη φάση. Εντάξει, θα μπούμε τώρα στην επόμενη εβδομάδα σε μια διαδικασία να γνωρίσουμε τον επόμενο μας αντίπαλο. Τα παιδιά δουλεύουν πάρα πολύ και νομίζω ότι όσο συνεχίσουμε και δουλεύουμε έτσι, θα έχουμε πολλές πιθανότητες και στον επόμενο αγώνα. Και σιγά σιγά, αγώνα-αγώνα, θα βλέπουμε τι μπορούμε να καταφέρουμε. Και κάτι άλλο πολύ σημαντικό, νομίζω ότι δείχνει η Μικτή 14 ότι έχει και βάθος, είχε αρκετούς παίκτες. Σήμερα βασικά στελέχη δεν αγωνίστηκαν λόγω διαφόρων προβλημάτων υγείας, τα οποία βέβαια θα είναι παρόντα από ό,τι φαίνεται στα επόμενα παιχνίδια, έτσι. Ναι, εντάξει. Έχω ξαναπεί, έχουμε ένα ρόστερ 25 παιδιών, το οποίο όλα τα παιδιά τα πιστεύουμε. Όλα. Το πρώτο μέχρι το τελευταίο μας παιδί το πιστεύουμε ότι μπορεί ανά πάση στιγμή να μας βοηθήσει. Και όχι μόνο το πιστεύουμε, το έχουν δείξει σε αγώνες άλλωστε. Οπότε γι' αυτό είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Δεν μένω στις απουσίες που θα έχουμε σε οποιοδήποτε αγώνα. Και ήταν και πολύ και σημαντική και στήριξη του κόσμου. Το Ηράκλειο αγαπάει τις μικρές ομάδες, αγαπάει τα παιδιά του, έτσι, ο φύλαθρος κόσμος της πόλης. Εντάξει, νομίζω ότι μόνο οι γονείς να μαζευτούν φτάνει για να γεμίσει ένα γήπεδο. Παρ' όλα αυτά, ναι, μας στηρίζουν από το πρώτο αγώνα. Ζητάμε όσο παίζουμε εδώ μέσα να συνεχίζουν να μας στηρίζουν και εμείς θα προσπαθούμε να τους δικαιώνουμε.